κοινωνική ταυτότητα, εκεί για το θέμα του φακελώματος όμως. Που εκεί είναι οι σύμφωνοι αριστεροί, οι δεξιοί, είναι όλοι εκεί πέρα σύμφωνοι. Εκεί τα βρίσκουμε όλοι. Που ούτως ή άλλως αυτή πάνω δεν γράφει το θρήσκευμα. Δεν θα την παραλάβουμε καθόλου. Σας ρωτώ, τι θα κάνει το κράτος με εμάς. Ρώτησα έναν υπουργό σημερινό της κυβερνήσεως, δεν μου απήντησε. Θα μας κλείσει χιλιάδες οπαδούς, χριστιανούς, θα μας κλείσει στη φυλακή. Τους μάρτυρους του Ιεχωβά τους βρήκε ένα παραθυράκι και λέει, αφού δεν παίρνετε όπλο, κάντε άοπλη θητεία. Τους εξαίρεσε, τους βρήκε έναν. Για εμάς που δεν θα παραλάβουμε, πώς θα ταξιδεύω, γιατί είναι και ταξιδιωτικό έγγραφο πλέον η ταυτότητα. Πώς λοιπόν εγώ που δεν θα παραλάβω, θα με σκεφτεί τότε το κράτος, θα σκεφτεί να μου κάνει κάτι άλλο, να μου βρει έναν άλλον τρόπο. Ή εκεί θα μου πει, όχι υποχρεωτικά εσύ θα πάρεις. Μπορεί και να σκεφτεί. Θα το δούμε. Εμείς πάντως ευχόμεθα να σκεφτεί, γιατί θα δημιουργηθεί τεράστιο κοινωνικό πρόβλημα. Γιατί έχω τη μάνα μου. Ο κόσμος ψήφισε. Έχω τη μάνα μου που παίρνει σύνταξη. Ναι. Και δεν είναι δυνατόν να τη κόψουν τη σύνταξη. Και η γιαγιά μου και ο καθένας που παίρνει τη σύνταξή του. Η γιαγιά μου δεν ζει. Και αν δεν έχει ταυτότητα, πώς θα τη. Πώς θα πάρει τη σύνταξή του, λοιπόν. Θα δημιουργηθεί τεράστιο. Και έπρεπε να μην κλείσει έτσι τις πόρτες το κράτος απέναντι στην Εκκλησία χωρίς διάλογο. Τέλεια. Εγώ θα ήθελα να κλείσουμε και να πούμε. Εμπρός λέει, ας ενωθούμε. Ναι, τώρα. Εγώ ένα λεπτάκι. Επειδή μπορεί να σας κατηγορήσουν για ρατσισμό. Όχι, όχι. Δεν είμαστε ρατσιστές. Η Ορθοδοξία, ένα πολύ ωραίο άρθρο, έχει γράψει ο Μητροπολίτης εχθές στο Βήμα. Να θυμίσω ο Μητροπολίτης Ναυπάχτου. Έγραψε εχθές στο Βήμα ένα πολύ ωραίο άρθρο για τις ταυτότητες και συνιστώσεις στο χθεσινό Βήμα να το πληροφορηθούν όλοι. Όπου αρνείται κιόλας να πάρουμε και τις νέες ηλεκτρονικές ταυτότητες. Ωραιότατη σύνδρομη του Αγίου Ναυπάχτου. Όπου αναφέρει ότι στην Ελλάδα δεν έχουμε το θέμα εμείς του ρατσισμού και ούτε το είχε η Ορθοδοξία ποτέ. Το είχε πάντοτε η Καθολική Εκκλησία το θέμα του ρατσισμού, διότι χωριζόταν σε ευγενείς και σε δούλους. Επίσης, γι' αυτό και ο νόμος, συγκεκριμένα πρέπει να σας πω ότι ο νόμος αναφέρεται του κυρίου Δαφέρμου, ονομάζω το νόμο, μας ονομάζει με μία λέξη subject, υποκείμενα. Το subject. Είναι νομικές ορολογίες. Ναι, προσέξτε με. Μην ψάχνουμε πίσω από είναι, κάτι. Ποιος λέγεται subject, λέει ο Άγιος Ναυπάχτου. Η λέξη subject σημαίνει υποκείμενο, τον υποτελεί. Τι ελευθερία μπορεί να έχει ένας δούλος? Πρόκειται λοιπόν για μια πορεία προς την υποτέλεια και τη σκλαβιά, ρωτάει ο Μητροπολίτης. Να σας ρωτήσω κάτι, και στη γραμματική χρησιμοποιούμε το υποκείμενο για μένα, για το. Όχι, το λέει. Ναι. Στη γραμματική. Σου λέει είναι το υποκείμενο και είναι το αντικείμενο. Ναι, αλλά προσέξτε τι λέει ο νόμος του κυρίου Δαφέρμου. Δεν θα πάτε σε ένα σχολείο να πείτε σε μια δασκάλα μην το χρησιμοποιείτε. Ο νόμος του κυρίου Δαφέρμου λέει ότι οι αποφάσεις του είναι δεσμευτικές και υποχρεωτικές. Ποιο με δεσμεύει χωρίς την έγκρισή μου? Εγώ θέλω να την τελειώσουμε αυτή τη συζήτηση. Ναι, okay. Να πω ένα τελευταίο. Θα απομείνω όταν, για τον ρατσισμό που είπατε. Ναι. Κλασικό παράδειγμα παλαιά, βέβαια, τον καιρό της γερμανικής κατοχής. Έστειλε ο Γερμανός αξιωματικός στο Μητροπολίτη τότε τον Ζακύνθου και του είπε: πολύ ωραίο, το προσέξτε το. Να μου αναφέρετε αναλυτικά ποιοι είναι οι Εβραίοι μέσα στην περιοχή σας, να μου τους καταδώσετε για να τους. Στο Μητροπολίτη Ζακύνθου. Το 40. Να τους περιποιηθώ καταλήλως. Λέει λοιπόν ο τότε Μητροπολίτη Ζακύνθου: εγώ λέει στην περιφέρειά μου ξέρω μόνο έναν και σας τον καταδίδω. Εμένα. Είμαι εγώ ίδιος. Αυτό σημαίνει Ορθοδοξία. Αυτό σημαίνει Ορθοδοξία. Κάτι που δεν το είχε ποτέ η Καθολική, η οποία είχε μεσαίωνα. Το 40. Αυτό πάντοτε έχει. Αυτό έκανε ναι. Η Ορθόδοξη Εκκλησία. Και γι' αυτό ξέρετε, στην Καθολική Εκκλησία, αν δεν προέρχεσαι από ευγενή οικογένεια, δεν γίνεσαι ούτε καν ιερέας. Τα παιδιά του λαού δεν μπορούν να γίνουν κληρικοί στην Καθολική Εκκλησία. Μόνο αν προέρχεσαι από ευγενή. Αυτοί χωρίζουν σε τάξεις. Και γι' αυτό έχουν διακρίσεις. Έχετε λοιπόν κάνει ένα ωραίο CD, το οποίο λέγεται Έμαθα Ελεύθερος να Ζω. Για το οποίο έχουμε ακούσει πάρα πολλά. Και καλά, τι κακά να σας πω την αλήθεια. Τι κακό άκουσες? Τι κακό άκουσα? Το στίχο αυτόν. Με πήραν στο τηλέφωνο και μου είπανε για την Αγία Σοφιά που λέει ότι η σώπα μην κλαίσει Παναγιά και ο θρύλος πάλι ξυπνά του μαρμαρωμένου βασιλιά. Έλα, έλα να πάμε στην Αγία Σοφιά. Έλα, έλα να συνεχίσει η λειτουργία. Καλά, αυτός είναι ένας θρύλος ο μαρμαρωμένος βασιλιάς. Ναι, δεν έχει. Μπορώ να σας πω. Εδώ ο Παπαθεμελής είπε προχθές, γιατί λέει να φτιάξουμε στους μουσουλμάνους τέμενο. Τζαμί και συμφωνούμε κι εμείς. Αλλά να μας αφήσουν γιατί να λειτουργήσουμε στην Αγία Σοφιά. Συγγνώμη, εγώ. Οι μουσουλμάνοι δεν έχουν τζαμί στην Αθήνα? Έχουν πάει στο Κάραβελ. Και οίκους έχουν μέσα πολυκατοικίες ή σε άλλες αίθουσες. Λοιπόν, αλλά το θέμα είναι όχι βεβαίως και να γίνει ένα τζαμί. Αλλά γίνει ένα στην Παιανία εδώ. Ναι, αλλά προσέξτε, όχι χωρίς αντάλλαγμα. Όπως είπε και ο Παπαθεμελής, να μας δώσουν και εμάς την Αγία Σοφιά. Αυτό λέμε και εμείς μέσα. Δεν εννοούμε να πάμε να κάνουμε πόλεμο. Δεν είπαμε να καταλάβουμε την πόλη. Δεν είπαμε να καταλάβουμε την πόλη. Εξάλλου την πόλη θα την πάρουμε μόλις μπουν και αυτοί στην Ενωμένη Ευρώπη. Οπότε τότε θα κάνουμε το βίντεο κλιπ με την Αγία Σοφιά. Δεν εννοεί λοιπόν. Ο αγαπητός φίλος που παρενόησε, όταν λέει ξυπνάει ο θρύλος μαρμαρωμένο βασιλιά, έχουμε και ποιον τραγουδιστή, το Σπανουδάκι είναι. Που έχει γράψει για το μαρμαρωμένο βασιλιά και δεν μίλησε κανείς.
Δεν νομίζω. Αυτό λοιπόν, το ούτε φωνή ούτε λαλιά. Ο Θρύλος αναφέρει ότι η θεία λειτουργία διακόπη στη μέση τη στιγμή που έπεσε λοιπόν, ο Κωνσταντινούπολη. Είναι λοιπόν το τραγούδι φτιαγμένο πάνω σε ένα θρύλο. Δεν έχει λοιπόν σκοπό το παιδιά εμπρός, μπείτε στα άρματα και πάμε και για την πόλη. Την για όνομα η ιστορία που είχε ξεκινήσει. Ναι, εγώ λέω να δούμε το βίντεο κλιπ. Μην είμαστε εθνικιστέ. Ποιο σκηνοθέτησε το βίντεο κλιπ σα. Πάρτε τη Ζήνα, ας πούμε, και πάτε. Πάρουμε τη Ζήνα και τη Λέβη και πάμε για Σοφία. Και πάμε για Σοφία, έτσι. Λοιπόν, η όλη εργασία του βίντεο κλιπ έγινε κατόπιν και πρέπει να σας ευχαριστήσουμε. Κάποιος από τους ανθρώπους που ασχολείται με όλα αυτά τα μέσα μας είδε στην εκπομπή σας και ο οποίος ενθουσιάστηκε τόσο πολύ από την εκπομπή σας. Από εσάς. Είδε... Από εσάς. Και τη δουλειά σας. Ναι. Αν δεν μας παρουσιάζετε την εκπομπή, ίσως. Και εμείς οφείλουμε σε εσάς. Και εμείς το φίλο σας. Λοιπόν, πρέπει να πω λοιπόν ότι και σας ευχαριστούμε που μας έχετε και σήμερα και προχθές και όποτε θέλετε είμαστε στη διάθεση. Να είστε καλά. Λοιπόν, είδε λοιπόν και μας κάλεσε και μας είπε ότι θέλω να παραμείνω ανώνυμος. Το σεβόμαστε. Το προσφέρω. Μας έκανε δωρεά και εμείς τον ευχαριστούμε όλη την εργασία. Όλη την παραγωγή. Όλη τα πάντα. Δεν πήρε ούτε μία δραχμή. Και μάλιστα μας είπε, είναι το πρώτο τραγούδι που βγάζει. Θα βγάλει και το επόμενο που είναι Ελλάδα Ορθοδοξία. Το επόμενο τραγούδι. Λοιπόν, εγώ Γρεκός γεννήθηκα, Γρεκός θα να πεθάνω. Γίνεσαι, πώς το είπε ο Τούρκος. Γίνεσαι Τούρκος Διάκο μου, την πίστη σου να αλλάξεις. Εγώ Γρεκός γεννήθηκα, Γρεκός θα να πεθάνω. Προσέξτε, του είπε να γίνει μουσουλμάνος, Έλληνας μουσουλμάνος του είπε να γίνει. Και εκείνος απάντησε, όχι. Εγώ Έλληνας γεννήθηκα, Έλληνας θα πεθάνω. Γιατί είπε Έλληνας και δεν είπε Ορθόδοξος να πεθάνω. Γιατί ταυτίζεται η Ελλάδα με την Ορθοδοξία. Κάτι που φοβάται ο Αρχιεπίσκοπος ότι σήμερα χωρίζεται. Ήταν εκεί το 1821 που είχαμε άλλα καθεστώτα. Και σήμερα έχουμε το 2001. Πάμε να δούμε το βίντεο κλιπ. Παρακαλώ. Ελεύθερος να είμαι, ελεύθερος να ζω. Ας ενωθούμε, η νέα τάξη μας καλεί να γίνουμε κονσέρβες στην ίδια μηχανή. Θα τρως, θα πίνεις και θα κοιμάσαι, θα σε ελέγχουν όπου πας, θα ζεις για να δουλεύεις και να τους τα κουβάς. Δεν θέλω μεγάλο αφεντικό, γιατί έμαθα ελεύθερος να ζω και στους δρόμους θα το πω. Κράτησε την πίστη σφιχτά στα μεγάλα ιδανικά. Η πατρίδα δεν πουλιέται, η εκκλησία δεν πεθαίνει, η ιστορία δεν ξεχνιέται. Συνθήκες κάνει και συμφωνίες ο άθεος πολιτισμός. Δεν είσαι πλέον πρόσωπο, μονάχα ρυθμός. Ηγέτες κρίση και τραπεζίτες, ιδιοκτήτες καναλιών, μαθαίνουν στα παιδιά μας το δρόμο το σωστό. Δεν θέλω μεγάλο αφεντικό, γιατί έμαθα ελεύθερος να ζω και στους δρόμους θα το πω. Κράτησε την πίστη σφιχτά στα μεγάλα ιδανικά. Η πατρίδα δεν πουλιέται, η εκκλησία δεν πεθαίνει, ιστορία δεν ξεχνιέται. Μιλούν για ειρήνη και βομβαρδίζουν, μας ασφαλίζουν με απειλές. Η αστυνομία
γνώμη των λαών και οι ανθρωπίστες. Αγάπη, αλήθεια, δικαιοσύνη, τα τρώει ο εξυγχρονισμός. Κρατήσου, αδελφέ μου, υπάρχει και Θεός. Δεν θέλω μεγάλο αφεντικό, γιατί έμαθα ελεύθερος να ζω και στους δρόμους θα το πω. Κράτησε την πίστη σφιχτά στα μεγάλα ιδανικά. Η πατρίδα δεν πουλιέται και εκκλησία δεν πεθαίνει. Η ιστορία δεν ξεχνιέται. Μπορούμε να δώσουμε συγχαρητήρια στο σκηνοθέτη σας. Νομίζω ότι έφερε σε εικόνα αυτό το οποίο τον άνθρωπο που ανέλαβε όλη αυτή την παραγωγή, τον ανώνυμο. Ναι, αξίζει πράγματι συγχαρητήριων. Και ναι, υπόψη προχωράει και όλα τα υπόλοιπα. Και τα 10 τραγούδια που περιλαμβάνει το CD. Ωραία, που με το καλό να γίνουν υπάρχει όλα. Υπάρχει το CD σε δισκοπολία. Το CD είναι σε όλα τα δισκοπολία της Ελλάδος. Πρέπει να πούμε, δηλαδή, στη γειτονιά του ο καθένας άμα πάει. Θα το βρει. Θα ζητήσει, ναι, το κοινή, από τη λίρα το κατάστημα, ήχος και κίνηση. Ήχος και κίνηση. Με τίτλο Έμαθα ελεύθερος με τον τίτλο Έμαθα, ναι, Έμαθα ελεύθερος να ζω, το οποίο το είχατε παρουσιάσει ήδη εσείς τότε. Και θα ήθελα λιγάκι να μείνω στους στίχους, γιατί τώρα, τότε είχαμε μείνει στη μουσική. Και σε όλη την, παρουσίαση, ακριβώς την προσπάθεια των μοναχών. Την πρωτοβουλία σας. Έτσι. Εδώ βγαίνουμε προφητικοί. Πάλι δηλαδή, είχαμε μέσα από το τραγούδι μιλήσει ότι κράτησε την πίστη ψηλά. Η πατρίδα δεν πουλιέται. Η πατρίδα δεν πουλιέται, γιατί φοβόμαστε ότι με όλα αυτά που σας είπα κάτι συμβαίνει. Η πατρίδα δεν πουλιέται. Η εκκλησία δεν πεθαίνει, και εννοούμε ότι δεν πεθαίνει, γιατί και αν μας χωρίσουν από το κράτος, στην Αμερική είμαστε χώρια. Αλλά η εκκλησία την έκανε ο Ιάκωβος και είναι μεγάλη και τρανή και δεν έπαθε τίποτα η εκκλησία. Και η ιστορία μας δεν ξεχνιέται. Είμαστε το γένος των Ελλήνων. Δεν είμαστε απλώς το έθνος των Ελλήνων. Άρα είμαστε νομίζω το γένος. Το γένος είναι κάτι άλλο, είναι η γενιά μας. Είναι σημερινό. Παίζεται σήμερα και ακούγεται σήμερα. Παίζεται σήμερα και το βίντεο κλιπ θα σας το αφήσουμε. Για να το έχει, το Μέγα όποτε νομίζει. Να το παρουσιάζει και να το προβάλλει. Θα είναι επίκαιρο από εδώ και πέρα. Από εδώ και πέρα θα είναι συνέχεια επίκαιρο πάντως. Το καταλαβαίνω. Ελπίζω να μην χρειάζεται. Ελπίζω να μην χρειάζεται. Να τονίζουμε ότι κινδυνεύει η πατρίδα μας και η εκκλησία μας. Ναι, γι' αυτό λέει ότι. Δεν λέω ότι κινδυνεύει. Απλώς λέμε ότι. Ναι, αλλά είναι σαν να θες να τονίσει σε κάτι που κινδυνεύει ότι όχι, θα το παλέψουμε με την πίστη μας, θα το κρατήσουμε έτσι όπως είναι. Λοιπόν. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήρθατε από τη Φωκίδα. Αλλά εντάξει, πιστεύω θα καθίσετε λίγο ακόμα στην Αθήνα. Από ό,τι βλέπω. Έχετε αγώνα κατά. Μετά το βίντεο κλιπ δεν νομίζω πάλι ότι θα μπορέσουμε να ξαναφύγουμε. Να είστε καλά. Και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να περνάτε καλά. Να είστε καλά. Τώρα, ενώ είδαμε ένα βίντεο κλιπ τελείως διαφορετικού ήχους. Ναι, τι θα δούμε, τι θα δούμε ένα βίντεο που έχει να κάνει με μια τραγουδίστρια. Δεν νομίζω ότι έχει πολλές σχέσεις με την εκκλησία η Μαντόνα. Παρόλο το όνομα. Έδειρε ο άντρας της έναν θαυμαστή. Ναι, έγινε ένα τέτοιο επεισόδιο. Για πάμε να δούμε τι ακριβώς έγινε, παρακαλώ.